η πρόεδρος του Συλλόγου. Όχι αντιπρόεδρος. Ή αντιπρόεδρος του Συλλόγου, γιατί η κυρία Σπρογμάς μου λέγανε η πρόεδρος, η κυρία ναι. Γεωργία Σάλτα. Κυρία Αντιπρόεδρε, πείτε μας, λοιπόν, τελικά είναι χόμπι, να το ξεκινήσουμε από εκεί, ή είναι τρόπος ζωής? Τρόπος ζωής. Είναι τρόπος ζωής το αυτοκινούμενο τροχόσπιτο. Και έχει πάρα πολλά πλεονεκτήματα και εμείς ως Λέσχοι καλούμε τον κόσμο, όσοι έχουν τη δυνατότητα, να μπορέσουν να... Θα επιστρέψουμε σε αυτό. Συστηθείτε μας σαν Λέσχοι. Σαν Λέσχοι. Λέσχοι ή Σύλλογος είναι, τι είναι? Είμαστε Λέσχοι. Ναι, πείτε μας λίγο. Είμαστε Λέσχοι με κοντά 600 εγγεγραμμένα Πώς την μέλη. ονομάζετε? Ελληνική Λέσχη Αυτοκινούμενων Τροχόσπιτων, ΕΛΑΤ, σε συντομογραφία. Μάλιστα. Ναι. Για πείτε μας τις δράσεις σας, πώς δραστηριοποιήσετε δηλαδή μέσω της Λέσχης? Το πρώτο που θα ήθελα να πω είναι να επενέσω αυτή την επιλογή. Με ποια έννοια? Είναι μια ιδέα για ζωή, όχι καταναλωτική, όχι άπλιστη, όχι τα πολλά, τα μίνιμουμ, τα λίγα. Αποδεικνύει αυτό το αυτοκινούμενο τροχόσπιτο πώς ο άνθρωπος με πολύ λίγα πράγματα μπορεί να είναι ευχαριστημένος και σε αγαστή συνεργασία με τη φύση. Γιατί είμαστε φυσιολατρικός σύλλογος, φυσιολατρική κοινότητα το χωριό μας αυτό, το αυτοκινούμενο χωριό μας. Πολύ παράσυρση. Ναι, γιατί όπου θέλουμε, όπου μπορούμε σταματάμε, αγαπάμε το περιβάλλον, κάνουμε δράσεις για το περιβάλλον, καθαρίζουμε ακτές, δεντροφυτεύουμε. Ανάλογα... Δεν κάνετε μόνο τουρισμό δηλαδή, κάνετε και, έτσι, είστε και ένα είδος... Βεβαιότατα. Εθελοντές, ας πούμε, για την... Βεβαίως. Διαφορετικά δεν νοείται. Σημαντικό, πολύ σημαντικό. Πώς και επιλέξατε φέτος τα Τρίκαλα να κάνετε τις γιορτές σας εδώ, να περάσετε τις γιορτές εδώ, ναι, τα τη νέα χρονιά? Τα αγαπάμε πολύ. Δεν είναι η πρώτη φορά. Και το 10 και το 11 η Λέσχη επίσημα είχε ξανάρθει. Μέλη μας όμως, κατά μόνας ή κατά ομάδες, κάθε Χριστούγεννα βρίσκονται στα Τρίκαλα. Τι σας ελκύει, είναι ο μήλος των Ξωτικών, είναι το περιβάλλον γενικότερα του νομού, ας πούμε, οι ομορφιές του νομού? Κοιτάξτε να δείτε, τα Τρίκαλα είναι μια πολύ όμορφη πόλη, πολύ φιλόξενη πόλη. Τους ανθρώπους τους έχουν αγαπήσει και τους έχουν ζήσει. Έχει παρελθόν, έχει ιστορία. Και επίσης αυτό που γίνεται τα τελευταία 14 χρόνια με το μήλο των Ξωτικών, ανεβάζει τις γιορτές με όλα αυτά τα φώτα, με όλα αυτά τα στολίδια, με ό,τι παρέχει για τα μικρά παιδιά. Είναι για μας ένας προορισμός πολύ σπουδαίος, χριστουγεννιάτικος. Εδώ το σημείο πώς το επιλέξατε, με ποια κριτήρια? Κοιτάξτε να δείτε, πολλές φορές ήμασταν στην παλαιά ζωοαγορά. Μάλιστα. Εκεί υπήρξαν κάποιες δυσκολίες για φέτος κτλ. Έχουμε κάποιους δικούς μας ανθρώπους εδώ, μας πρότειναν αυτό το χώρο. Διαβάσαμε ότι το εστιατόριο έχει παραδοσιακή κουζίνα πολύ ενδιαφέρουσα πράγματι. Το διαπιστώσαμε. Μιλάμε για το Τσαγαλί, είμαστε στον Παραπόταμο, ναι. Ναι. Τώρα εντάξει, ως προς την κατασκήνωσή μας, εμείς είμαστε λίγο απαιτητικοί, θέλουμε να έχουμε μεγάλο χώρο, θέλουμε να έχουμε... Αλλά είναι καλά. Αν κανείς έχει καλή διάθεση, όλα γίνονται. Όσον αφορά το ορεινό κομμάτι εδώ που ανήκει στο Δήμο Πύλης, το έχετε επισκεφτεί? Ελάτη, Περτούλη, Στουρναρέη, κάπου την άλλη μεριά? Ελάτη και τα λοιπά και κατά μόνας. Μάλιστα. Έχουμε στο κεφάλι μας μήπως καταφέρουμε να κάνουμε μία μονοήμερη εκδρομή μέχρι το Περτούλη. Στο Περτούλη όμως παλιά, πριν από 10-12 χρόνια, έχουμε κάνει κατασκήνωση εκεί. Με άδεια από δασαρχείο και τα λοιπά, και ήταν καταπληκτικά. Αύριο θα πάμε στα Μετέωρα, θα κάνουμε εδώ, θα υποδεχθούμε τον καινούριο χρόνο στο Τσαγαλί. Μέσα στην πόλη κατεβαίνουμε είτε με το αστικό είτε με ταξί, επισκεπτόμαστε τις καφετέρειες, τα καταστήματα. Πείτε τώρα ότι βλέποντας κανείς αυτό το ρεπορτάζ, αυτή μας την κουβέντα, λοιπόν, του ξυπνήσετε αισθήματα αγάπης για τον αυτοκινούμενο τουρισμό, λοιπόν, και θα ήθελε να ασχοληθεί, λοιπόν, με αυτό το είδος τουρισμού, έτσι. Θα μας βρει πάρα πολύ εύκολα και εμείς εδώ είμαστε μια μεγάλη αγκαλιά, όλοι μαζί, μια μεγάλη οικογένεια.
Και οπότε από εκεί και ύστερα είναι όλα εύκολα. Ήθελα να ρωτήσω δηλαδή το κόστος. Πόσο κοστίζει ένα τροχόσπιτο, τι χρειάζεται Έχει, σε σχέση με τα ΙΟΤΑΧΗ. Την τσέπη, Ναι. πρακτίστως ανάλογα την τσέπη και τις επιθυμίες. Μπορεί να βρει με 25-30 μεταχειρισμένο, μπορεί να βρει και με 180. Ένας φίλος πήρε τώρα τελευταία με 180. Μια πολύ τέλεια. Πολύ τέλεια. Σύγχρονο, ηλεκτρονικά, μέσα τα πάντα. Μάλιστα. Τα τέλη κυκλοφορίας, υπάρχει κάποια ειδική άδεια όσον αφορά το δίπλωμα, τι ισχύει? Όχι, μπορεί να όπως οδηγεί το Με ΙΟΤΑΧΗ. γάμα κατηγορίας, β κατηγορίας. Ναι, όπως οδηγεί το ΙΟΤΑΧΗ, οδηγεί και αυτό, δεν υπάρχει στο δίπλωμα. Τα τέλη κυκλοφορίας, εντάξει, έχουν εγώ ας πούμε που έχω ένα πιο μικρό από τούτο, Ναι. έχω 630 Το χρόνο. Τα τέλη πηγαίνουν όπως και στα ΙΟΤΑΧΗ, δηλαδή Ναι, ανάλογα με τα κυβικά, έτσι. Ναι. Τους φορολογήσουμε. Εμείς έχουμε βέβαια και το ύψος, έχουμε τις διαστάσεις της αλλιώτικες. Ναι. Αυτό που μετράει, δηλαδή, πού παίζει ρόλο αυτό? Στο τι? Το ανέφερα αυτό Ναι. για να πω την όποια δυσκολία στην οδήγηση Α, μάλιστα. ή την όποια δυσκολία στο παρκάρισμα, το είναι προσωπική υπόθεση. Δεν είναι από τα δύσκολα πράγματα. Κανείς το καταφέρνει. Μάλιστα. Και από ό,τι μας είπε και ο κύριος Αριστίδης προηγουμένως, είστε άνθρωποι από όλη την Ελλάδα. Ναι. Σας ενώνει το κοινό χόμπι και έχετε ως βάση σας η αγάπη μας γι' αυτό. την έδρα του συλλόγου που είναι η Θήβα, έτσι. Η Θήβα, ναι, στο Μοσχοπόδι Θήβας είμαστε εκεί. Κάνουμε κάθε Γενάρη τη γενική μας συνέλευση. Και την κοπή της. Εκλέγουμε το διοικητικό μας συμβούλιο, κάνουμε την κοπή της πίτας μας, ναι. Και κάθε μήνα έχουμε μία συνάντηση. Συσφίγγουμε σχέσεις, αλληλεπιδρούμε, ανταλλάσσουμε απόψεις. Έχουμε την ιστοσελίδα μας, γράφονται εκεί εμπειρίες από τα ταξίδια στο εσωτερικό ή στο εξωτερικό, να διευκολυνθούν και όλοι οι φίλοι, τα μέλη μας. Επειδή την ίδια ερώτηση την έχω κάνει και στα προηγούμενα μέλη σας, από όλα σας τα ταξίδια, προφανώς τα έχετε ταξιδέψει και εσείς και στο εξωτερικό, έτσι. Ποιο μέρος σας άρεσε πιο πολύ? Τώρα αυτή είναι λίγο, δεν είναι λίγο προσωπικό αυτό. Εντάξει, γι' αυτό ρωτάω εσάς. Η Αλσατία μπορεί να είναι μια παραμυθένια περιοχή. Ναι. Αλλά εγώ έχω αγαπήσει και την Ισπανία και τη Γαλλία πολύ, τη Γερμανία, ναι, Ελβετία, όλες οι χώρες έχουν κάτι να δώσουν. Η χώρα μας είναι η πιο όμορφη από όλες, αλλά εν πάση περιπτώσει. Όσον αφορά την Ελλάδα, Όσον αφορά την Ελλάδα. ένας ταξιδιωτικός προορισμός που σας έμεινε? Θα δυσκολευτώ να διαλέξω. Η Ελλάδα μας βάζει δύσκολα. Ότι είναι η πιο όμορφη χώρα μας. Νομίζω όπου πήγαμε πολύ το χαρήκαμε, πολύ ευχαριστηθήκαμε. Παντού με αγάπη και φιλοξενία οι ντόπιοι. Γιατί να πούμε και το πεζό πέρα από το ρομαντικό, όταν πάνε 50 και 60 και 70 αυτοκινούμενα, επειδή 100 τόσα άτομα, όσον αφορά το οικονομικό κομμάτι, οπωσδήποτε κάτι θα μείνει. Άρα υπάρχει και αυτού του είδους το παρελθόν με την τοπική κοινωνία. Σωστά. Και εμείς αυτό το χαιρόμαστε κιόλας, γιατί έτσι πρέπει να γίνεται. Εντάξει. Έτσι πρέπει να γίνεται. Είναι και αυτό. Οπότε, μέσα στο παιχνίδι. Περνάμε καλά, δίνουμε κι εμείς τα συναισθήματά μας και παίρνουμε φιλόξενες συμπεριφορές. Τέλεια. Εγώ δεν θέλω να σας ρωτήσω προφανώς κάτι άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ πάντως. Εκτός και αν μου διαφεύγει κάτι, τώρα δεν ξέρω αν θα θέλατε εσείς να προσθέσετε κάτι άλλο που εμένα ενδεχομένως να με διέφυγε. Κοιτάξτε, εμείς αυτή την παρόρμηση έχουμε να παρουσιάζουμε αυτή μας την επιλογή ως σπουδαία υπόθεση. Εκεί που γενικά έχουμε καταστρέψει παραδείγματος χάρη το περιβάλλον, ο άνθρωπος με την παρέμβασή του, εμείς θέλουμε το αντίθετο να πείσουμε τον κόσμο, την κοινωνία. Να είμαστε στο περιβάλλον με σεβασμό, να το προσέχουμε, να το συντηρούμε. Εκεί που υπάρχει πολιτισμός, να τον μαθαίνουμε, να τον γνωρίζουμε, να τον διαδίδουμε. Εκεί που υπάρχουν οι αρχαιότητές μας, επίσης να μάθουμε, είναι μάθηση πέρα από την απόλαυση. Είστε παράλληλα και κοινωνοί των τοπικών παραδόσεων, των μνημείων, όπως είπατε, γενικά της ιστορίας του κάθε τόπου. Σμίγουμε ό,τι πιο καλό έχουμε, τον πολιτισμό, τη σχέση μας με το περιβάλλον, τη σχέση μεταξύ μας. Τώρα εδώ μπορεί να βρεθούμε 100 και 150 άτομα.
κουβεντιάζουμε μαζί, ανταλλάζουμε εμπειρίες και ιδέες, χορεύουμε μαζί. Οπότε ρεβεγιόν θα κάνετε εδώ στο Τσαγαλί, εδώ, έτσι. Εδώ. Σας καλούμε να έρθετε. Γιατί όχι, θα το επιθυμούσαμε. Μαζί. Εννοείται, Ναι. εννοείται. Θα το προσπαθήσουμε. Δεν είναι δέσμευση, αλλά θα το προσπαθήσουμε ειλικρινά. Εμείς θα σας περιμένουμε και θέλω μέσα από εσάς να πούμε στα Τρίκαλα και στους Τρικαλινούς και στην όμορφη περιοχή τους χρόνια πολλά, να έχουν υγεία και του χρόνου όλα να πάνε κατευθείαν, όχι μόνο για τα Τρίκαλα και για όλο τον κόσμο. Εγώ προσωπικά Να σταματήσει το 26 κάθε πόλεμος όπου στη γη. Μακάρι, να είναι έτσι. Εγώ να σας ευχαριστήσω πραγματικά λοιπόν για τον χρόνο που αφιερώσετε να μας πείτε ευχαριστούμε. και να μας μοιήσετε στο πολύ ωραίο σας χόμπι. Ναι. Όπως είπα και στις προηγούμενες συνομιλητές μου, είναι κρυφός πόθος και δικός μου, γιατί το σημαντικό κομμάτι σε αυτό είναι ότι δεν δεσμεύεσαι σε έναν τόπο. Λέω άλλος έχω, ξέρω εγώ, εξοχικό εκεί. Πας συνέχεια στο ίδιο μέρος, το βαριέσαι, ενώ εδώ δεν βαριέσαι. Εδώ έχει αυτή την άνεση και αυτό το δωματιάκι τα έχει όλα. Ναι. Που είναι μεγάλη απόδειξη από πόσα λίγα πράγματα έχει ανάγκη ο άνθρωπος. Και βεβαίως μπορεί να μεγαλώσεις τα παιδάκια εδώ μέσα με αυτή την νοοτροπία. Όχι με την κατανάλωση, μέσα στα λίγα και στη χαρά. Τέλεια. Να σε ευχηθώ υγεία λοιπόν και πολλά ταξίδια. Με υγεία και ευτυχία το νέο έτος. Με το καλό να έρθετε. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστούμε. Και εδώ τώρα θα μπούμε σε ένα καινούριο τελευταίας γενιάς τροχόσπιτο αυτοκινούμενο, στο οποίο μας προσκάλεσε η κυρία Μαρία για να το δούμε. Την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπαίνοντας μέσα δεξιά είναι η καμπίνα του οδηγού και ακριβώς πίσω από τον οδηγό με τα όργανά του. Κυρία Μαρία, τι έχουμε εδώ? Το σαλονάκι μας είναι. Είναι ένα μικρό σαλονάκι, ναι. Από εδώ υπάρχει και η τηλεόραση, όπως βλέπετε. Σύγχρονο. Θα σε πάρω μετά, ναι. Θα σε πάρω. Λοιπόν, γυρίζοντας υπάρχει η κουζίνα εδώ, μάλιστα. Ψυγείο, καταψύκτη, φουρνάκι. Υπάρχει φουρνάκι, υπάρχει καταψύκτης, υπάρχει ψυγείο και στα ενδότερα. Λοιπόν, εδώ είναι η κρεβατοκάμαρα. Είναι φανταστική, δεν έχει να ζηλέψει και πολλά πράγματα από τις κρεβατοκάμαρες του σπιτιού. Εδώ. Η τουζιέρα μας. Εδώ είναι η τουζιέρα. Φανταστικό. Τέλειο. Φανταστικό. Και εδώ η τουαλέτα. Η τουαλέτα. Ένα αυτοκινούμενο σπίτι στην ουσία. Έτσι. Τρομερό. Από ό,τι μας είπε εδώ η κυρία Μαρία, το συγκεκριμένο τροχόσπιτο το πήρανε φέτος. Ένα λίγο ήρθε κάποιος από την... Και το κόστος του είναι στα 160.000 ευρώ δηλαδή. Καινούριο. Λοιπόν, όπως βλέπουμε τώρα από την κρεβατοκάμαρα προς την καμπίνα του οδηγού, ακριβώς από πάνω, μας λέει η κυρία Μαρία εδώ πέρα, θέλετε να μας το δείξετε λίγο, υπάρχει και ένα επιπλέον κρεβάτι, το οποίο... Μάλιστα. Κατεβαίνει κι άλλο. Κατεβαίνει και άλλο βέβαια. Τώρα Εντάξει. εδώ σκαλώνει Είναι για φιλοξενούμενους, είναι διπλό. Είναι διπλό μέχρι μπροστά. Τέλεια. Φανταστικό. Και να ρωτήσω, όταν ο σύζυγος οδηγεί εκεί, έτσι, Ναι, εσείς εδώ τον κάνετε παρέα στο σαλονάκι πίσω ή από δίπλα? Όχι, από δίπλα. Από δίπλα, έτσι. Ναι. Το σαλονάκι εδώ το χρησιμοποιείτε δηλαδή για τον καφέ σας το πρωί? Ναι. Γυρνάνε τα καθίσματα όλα και από εδώ και από εκεί και γίνεται ένα ωραίο σαλονάκι. Τέλεια. Πώς προέκυψε η αγάπη σας αυτή δηλαδή για τον αυτοκινούμενο τουρισμό, να το θέσουμε έτσι? Πριν πολλά χρόνια ξεκινήσαμε Ναι. από Αντίσκηνο, μετά Τροχόσπιτο, μετά... Παλιά Σκοπής, έτσι. Παλιά Σκοπής, ναι. Μάλιστα. Τροχόσπιτο. Μετά πήραμε και παραθαλάσσιο σπίτι, το οποίο εκείνο είχε πάρα πολύ δουλειά. Σας δέσμευε, δηλαδή σας κρατούσε δέσμιους σε ένα συγκεκριμένο σημείο. Αποφασίσαμε να πάρουμε αυτό το όμορφο και Τέλεια. ταξιδεύουμε συνέχεια. Να είστε καλά, να το χαρείτε. Συνταξιούχοι. Μπράβο. Αυτά. Ταξιδεύετε συνέχεια. Από ό,τι είδα εδώ, πόσα άτομα είστε, πόσα... Εδώ θα έρθουν κι άλλοι για πρωτοχρονιά. Θα κάνουμε ρεβεγιόν και τέτοια. Τώρα ήρθαν σήμερα το πρωί, μαζευτήκαμε γύρω στα 30 είναι. Είστε σύλλογος, έτσι, είστε ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος. Είμαστε σύλλογος της ΕΛΑΤ, από τη Θήβα. Μαζευόμαστε εκεί, κόβουμε τη Βασιλόπιτα.
Μάλιστα. Η έδρα είναι η Θήβα, έτσι. Η έδρα είναι η Θήβα, Μάλιστα. ναι. Και είμαστε 500 και μέλη από όλη την Ελλάδα. Τέλεια. Ναι, Δεν και το ξέρω κάνουμε αυτό. κάθε μήνα μία εκδρομή σε κάθε πόλη. Α, μάλιστα. Ναι. Και τώρα έκτακτα μαζευτήκαμε εδώ. Αποφασίσετε δηλαδή να κάνετε Χριστούγεννα Πρωτοχρονιά στα Τρίκαλα. Στα Τρίκαλα. Και επιλέξατε εδώ το τσαγαλί. Ναι, δεν βρήκαμε κάτι καλύτερο και επιλέξαμε αυτό το χώρο. Μάλιστα. Τι ήθελα να σας πω. Στο χρόνο πόσες είναι οι μέρες οι οποίες ταξιδεύετε, λοιπόν, κάνοντας αυτό το tour. Παράλληλα. Ναι, Παράλληλα πάρα tour. πολλές είναι. Είναι και πολλά μέλη που ζουν σε αυτά τα... Α, ναι. Ναι, και ταξιδεύουν συνέχεια. Τέλειο. Αλλά εμείς πάρα πολλές μέρες. Τα ταξίδια σας είναι μόνο στο ιστορικό, στην Ελλάδα δηλαδή, και πάτε και Όχι, εξωτερικό? και εξωτερικό. Το πιο μακρινό ταξίδι που κάνατε, οργανωμένα, έτσι σαν λέσχη? Εκεί που δεν πήγαμε, τι Ιταλία, τι Τουρκία, τι Γαλλία, Αυστρία, παντού. Από όλα αυτά, εσάς προσωπικά, που σας άρεσε πιο πολύ, τι σας άρεσε? Όλα τα ταξίδια είναι πολύ ωραία, αρκεί να έχεις και καλή παρέα. Στην οδήγηση εναλλάσσεστε με τον σύζυγο? Όχι. Όχι. Όχι, ο σύζυγος Αναλαμβάνει είναι όλο το πολύ- βάρος. Πολύ καλός οδηγός, οπότε Δεν κουράζεται εύκολα. όχι. Όταν ταξιδεύετε, έχετε ένα στάνταρ, ας πούμε, χρονικό όριο οδήγησης? Δηλαδή λες ότι εγώ θα οδηγήσω, ξέρω εγώ, για 4 ώρες και μετά απαραίτητα θέλουμε μία στάση. Για ξεκούραση. Είναι λόγος. Δεν βιαζόμαστε, θέλουμε να ξεκουραστούμε, ξεκουραζόμαστε. Δεν είναι κάτι στάνταρ δηλαδή. Όχι, Όποιος νιώσει όχι, ότι κουράστηκε, ας πούμε, ειδοποιεί και τους υπόλοιπους που ακολουθούν και λέτε, παιδιά, εδώ θα κάνουμε μία Έτσι, στάση. έτσι. Τέλεια. Τέλεια. Κάτι άλλο που θα μπορούσατε να μας πείτε για αυτό το, εγώ θα το πω χόμπι, Χόμπι, στην ουσία. ναι, ναι. Κάτι άλλο η πρόεδρος μας θα τα πει καλύτερα από Τέλεια, μένα. ωραία, ωραία. Εντάξει. Ας τη δούμε και αυτή, ναι, βεβαίως. Έγινε. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Εδώ και πολλά χρόνια, περίπου 18 χρόνια, έχω το κάμπερ. Έχουμε γυρίσει πάρα πολλά μέρη και εξωτερικό και εδώ στην Ελλάδα. Έχουμε δει πάρα πολλά μέρη. Μάλιστα. Πήγαμε Τουρκία, Βουλγαρία, Γαλλία, Ιταλία με παρέα, να έχεις καλή παρέα. Κοιτάξτε Το κυριότερο. Εδώ η κυρία μας δείχνει, η κυρία Μαρία μας δείχνει ότι έχει και πολύ ωραίο χώρο εδώ πέρα. Έχετε και το μηχανάκι σας. Είναι το μηχανάκι που γυρνάμε όλη την πόλη. Τέλεια. Φανταστικό. Λοιπόν, θα γίνω και εγώ φαν πλέον. Γιατί Να δεν σας γίνετε, κρυβώ, γιατί να όπως μην είπα και στην γίνετε. κυρία Μαρία, είναι κρυφός πόθος μου. Είμαστε συνταξιούχοι, γι' αυτό όσες μέρες και αν καθίσουμε, είναι περίπου 5η φορά που ερχόμαστε στα Τρίκαλα Ναι. και περνάμε πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Είπατε προηγουμένως, πέρα από τα αξιόλογα μέρη, έχετε γνωρίσει και αξιόλογους ανθρώπους. Βεβαίως, Να σταθούμε λίγο. έχουμε εδώ. στο σύλλογο γιατρούς, καρδιολόγους, γυναικολόγους Που και έχουν το ίδιο χόμπι δηλαδή. έχουν όλοι το ίδιο πράγμα. Και από αυτούς που γνωρίσαμε δούλευαν. Η μία ήταν γυναικολόγος, ο άλλος ήταν παθολόγος και πολλοί άλλοι γιατροί. Και όταν ήρθαν στα χρόνια για να βγουν στη σύνταξη, βγήκαν πιο μπροστά και πήραν ένα κάμπερ. Αυτό. Επειδή το ρώτησε και στην κυρία Μαρία, το ρωτάω και σε εσάς. Σε όλα αυτά τα ταξίδια που έχετε κάνει, ποιο μέρος σας άρεσε πιο πολύ και γιατί? Όλα τα μέρη είναι καλά, αλλά Δήμητρα είναι η σαν την Ελλάδα, Α, ναι. σαν την Ελλάδα δεν υπάρχει. Ναι, ναι. Που μπορούμε να παρκάρουμε παντού. Φιλοξενούμενοι είμαστε σε όλα τα μέρη που πάμε στις πόλεις. Κατόπιν δήμαρχο, όλα αυτά εδώ πέρα. Ναι, ναι, ναι. Και γυρίσαμε πάρα πολλά μέρη. Εδώ δηλαδή ζητήσατε την άδεια από το Δήμαρχο Πηλής. Ναι, πάντα ζητάμε. Η πρόεδρος ζητάει πάντα για να έχουμε τουαλέτες, το κυριότερο, Έτσι. και νερό. Αυτό είναι το απαραίτητο. Μάλιστα. Όταν καθόμαστε πολλές μέρες, όταν καθόμαστε 2 μέρες δεν χρειαζόμαστε τίποτα. Αλλά όταν καθόμαστε πολλές μέρες, όπως έχουμε εδώ πέρα 7 μέρες, Τέλεια. νομίζω ότι χρειαζόμαστε και το εντάξει. νερό και Ωραία. Να σε ευχηθώ καλή χρονιά ευχαριστούμε, καλή και χρονιά. πολλά ταξίδια, πολλά ταξίδια. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Και ήρεμα ταξίδια. Ευχαριστούμε.